Γεια σας παιδιά, γεια σας. Ένα ωραίο γλιτσάκι, δείτε εδώ, δείτε. Τώρα θα πέσω, θα σκοτωθώ. Αυτός και να μην θέλει, αυτό κάνει. Τώρα θα βγω εδώ πάνω. Δείτε. Δεν έγινε. Όταν πέφτουμε εμείς, αμαγόνα, Και ξαναεμφανιζόμαστε. Και ελπίζουμε να πετύχει πάλι. Και μετά από εμάς έπαιξα έπαιξε το παιδικό, ήταν ο Μανάκης. Έπαιξε τη Σπάλια με καλομόρι. Ναι! Yeah! Όχι! Κάνουμε, γεια σου παιδί. Άντε, πότε πες να τσάω. Είναι ένα γλιτσάκι. Τι να το βάλω, τι είναι το βάλω. Αλλά ελπίζουμε να μην το κάνει κανένας. Αυτό, γεια σας.